Μεντώνης είναι ο πρώτος ο οποίος έπαιρνε βίδες του 1980 στο Ζηνοβία όταν ενηθίστηκε. Μόλις, δηλαδή όταν λέμε μόλις ήταν πριν, θεωρούσαν το οικογένειο κάτω-κάτω και πήραν τους ζήτες μόλις έκατσαν που έρεστα ήταν που πάνω και το πρωί που στρέφουν μόνο ήταν που κάτω. Είναι ζωντανός τρίτος ο κύριος Μεντώνης. Και πώς νιώθατε όταν πήρατε την πρώτη ομάδα διτών να κάνουν κατάδυση σε έναν ναυάγιο που ήταν μια εμπειρία και μια... Μέσα σε 3-4 ώρες να χαθεί όλα και τον πλοίο, τα μεσάνυχτα παίρνουν που δίπλα τους τα μεσάνυχτα για να πάνε να δείξω δίκτυα. Το πρωί που στρέφουν η ώρα 8, ήταν χασιμιόν και ήταν όλο πράγματα από πάνω και μπλέα. Οι δίτες είχαν δηλώσει ενδιαφέρον να πάσει να κάνουν κατάσταση να το δουν. Μετά που το καθαρίσαν το πλοίο που τα πετρέλαια, που τα λάθια, που τα ούλα, αρχίσαμε να κάνουμε τις καταδύσεις. Και έκτοτε είναι ένας εθνικός πλούτος το Ζηνοβία για την Κυπριακή Δημοκρατία. Διότι φέρνει πολύ κόσμο στην Κύπρο. Αλλά αν εξαιρέσεις ορισμένοι κατά καιρούς προσπαθήσαν τον εθνικό πλούτο να τον εξυπουλήσουν. Συμφωνάς ή διαφωνάς? Έχουν γίνει μελέτες ότι χρόνο φέρνει εκατομμύρια από τον κόσμο που έρχεται. Είπαμε ότι είναι ένας εθνικός πλούτος ο οποίος έρχονται γκρουπ από όλον τον κόσμο για να κάνουν καταδύσεις. Σε αυτό το ναυάγιο είναι ένα τέταρτο καλύτερο ναυάγιο στον κόσμο. Ο πρόεδρος του συνδέσμου να σας ενημερώσει περαιτέρω από ό,τι σας είπα εγώ. Θέλετε να μας πείτε πώς νιώθετε που γιορτάζουμε τα 40 χρόνια που έχουμε αυτό το ναυάγιο χυσμένο στη θάλασσα της Κύπρου? Καλά, και ότι νιώθουμε κάθε χρόνο, διότι το Ζηνοβία ήταν για 40 χρόνια και θα είναι, ελπίζουμε, για άλλα 100 χρόνια. Να τα παιδιά μας. Να το παραδώσουμε και στην επόμενη γενιά. Να το παραδώσουμε καθαρόν, χωρίς προβλήματα. Να μην έχει και η επόμενη γενιά τα ίδια προβλήματα που έχουμε εμείς τώρα. Πρέπει να γίνουν κάποιες εργασίες. Πρέπει να το καθαρίσουμε, πρέπει να το ασφαλίσουμε για να είναι ασφαλισμένοι οι δίτες. Και ελπίζουμε, όπως είπε και ο Νίκος, να το παραδώσουμε στην επόμενη γενιά. Κάτι το οποίο σε πολλές οικογένειες προσφέρει εργασία, ψωμί των οικογενειών του κόσμου που δουλεύει πάνω. Και είναι παγκύπριο το πράγμα το φαινόμενο. Και μόνο εμείς στη Λάρνακα που το έχουμε μες στα πόθηκια μας, αλλά είναι παγκύπρια. Και εννοείται ότι όταν έρχεται το χρήμα που τα έξω στην Κύπρο, μετά έρχονται τουρίστες στην Πάφου να τους φέρουν τα ντάιβις σέτερ που την Πάφου τα κάτω. Παγκύπρια το ίδιο συμβαίνει και επομένως είναι ένας πόλος έλξης για την Κυπριακή Δημοκρατία και για το συνάλλαγμα που έρχεται μέσα στην Κύπρο. Πόσα χρόνια σου που κάνετε κατάδυση στο Ζηνοβία εσείς? Είναι 30 χρόνια που κάνουμε κατάδυση στο Ζηνοβία.